Η θεραπεία του εγκυνητή τυφλού. Η πρώτη αιτία που το θαύμα αυτό έχει ξεχωριστή αξία είναι επειδή δείχνει τη δημιουργική ενέργεια του Θεού. Ο Χριστός απάντησε στους μαθητές του όταν ερωτήθηκε αν ευθύνονται οι αμαρτίες του τυφλού ή των γονέων του που γεννήθηκε έτσι, πως ούτε αυτός ούτε οι γονείς του φέρουν κάποια ευθύνη, αλλά γεννήθηκε τυφλός για να δοξαστεί ο Θεός με το μέγα σημείο που θα επιτελούσε ο Κύριος. Κατόπιν βλέπουμε τον Χριστό να φτύνει στο χώμα, να δημιουργεί πυλό, να τον τρίβει στα μάτια του τυφλού και να τον προτρέπει να πάει στην κολυμβήθρα του Σιλοάμ για να πλύνει το πρόσωπό του. Κατά μία ερμηνεία λέγεται πως ο τυφλός αυτός όχι μόνο δεν είχε όραση εκγεννητής, αλλά πως γεννήθηκε χωρίς καν τους βορβούς των ματιών, δηλαδή είχε πλήρη έλλειψη του οργάνου των οφθαλμών. Έτσι ο Χριστός του δημιούργησε μάτια με τη δημιουργική του ενέργεια, η οποία εν πολλοίς μας θυμίζει τους πρώτους στίχους του βιβλίου της Γενέσεως, όπου ο Κύριος με το λόγο και το πνεύμα του δημιούργησε το υλικό σύμπαν και έπλασε τον άνθρωπο λαμβάνοντας χώμα από τη γη. Αξιοσημείωτο είναι ακόμα το γεγονός πως και στις δύο περιπτώσεις το στοιχείο του ύδατος παίζει κεντρικό ρόλο, ίσως γιατί είναι το φυσικό αυτό στοιχείο με το οποίο επιτελείται το Άγιο Βάπτισμα. Επίσης, η προτροπή του Χριστού στον τυφλό να πάει να πλύνει το πρόσωπό του αποτελεί ένα δίδαγμα, δείχνοντας σε όλους μας πως για να λάβει ο άνθρωπος τη βοήθεια του Θεού απαιτείται και τη δική του συνδρομή. Ο Θεός εν προκειμένου έκανε το ανθρωπίνος αδύνατον, δηλαδή έδωσε οφθαλμούς στον αόρατο, αλλά ταυτοχρόνως αξίωσε από αυτό να κάνει κάτι πολύ απλό, να ρίξει λίγο νερό στα μάτια του. Ο Θεός προφανώς και μπορούσε αυτή τη στιγμή να θεραπεύσει τον τυφλό, αλλά με αυτή την κίνηση δοκιμάζει την πίστη του, σεβόμενος παράλληλα και την ελευθερία του, αφήνοντας και παρεκκινώντας τον να παράξει και αυτός κάτι για τη θεραπεία του, διότι ο Θεός θέλει να δει το φιλότιμο του ανθρώπου, όπως έλεγε ο Άγιος Παΐσιος, και επιθυμεί η αγάπη και η πίστη του ανθρώπου προς αυτόν να είναι αληθινή και πηγαία και όχι προϊόν εξαναγκασμού, γιατί ο Θεός θέλει φίλους και όχι δούλους.